μέρος του Cage Survivor. Πήγα να δώσουν χέρια και το μετανιώσανε. Καλό. Χρήστος Τσιάνος, λοιπόν, στην μπλε γωνία με τις μαύρες επικαλαμίδες, ενάντια στον Χρήστο Ποιμενίδη με τις κόκκινες επικαλαμίδες. Μπαίνει με ένα βαθύ αριστερό ο Τσιάβες. Ανάποδη στάση για τον Τσιάβες. Ωραίο το αριστερό, μπαίνει μέσα ο Τσιάβες. Μπαίνει ο Τσιάβες, αλλά και ο Ποιμενίδης είναι έτοιμος να ανταποδώσει το καλό του χέρι. Πολύ ωραίο ο Τσιάβες εκμεταλλεύτηκε πάρα πολύ ωραία την ορμή του Ποιμενίδη. Παρ' όλα αυτά ο Ποιμενίδης εκμεταλλεύτηκε πάρα πολύ ωραία την ορμή του Τσιάβες. Ακριβώς. Το μπάσιμο για τα χτυπήματα του ενός ήταν το takedown για τον άλλον και το takedown του δεύτερου ήταν το reversal. Τσιάβες τώρα μέσα, συγγνώμη, Τσιάβες με την πλάτη στο πάτωμα. Ποιμενίδης μέσα στην guard του Τσιάβες. Τσιάβες κρατάει, ο Ποιμενίδης είναι δραστήριος. Έχει στόχο στα πλευρά και το χρησιμοποιεί, χτυπάει συνέχεια στα πλευρά. Τσιάβες δεν δείχνει να προσπαθεί να κάνει, δεν δείχνει να κρατάει. Δεν ξέρω. Ότι θα δοκιμάσει μια απότομη κίνηση σε κάποια φάση. Ίσως δοκιμάσει να σηκωθεί. Ποιμενίδης κρατάει μια πολύ καλή βάση. Θέλω να του πω διόρθιο για να διατηρεί την πίεση. Ίσως θα μπορούσε ο Ποιμενίδης κιόλας να σύρει τον αντίπαλό του με το κεφάλι στο κλουβί. Δεν βλέπω να προσπαθεί να προχωρήσει, να αλλάξει την βελτιώση στη θέση του ο Ποιμενίδης. Παραμένει με στην guard. Νομίζω ότι ο Μπράνο, ο Θάνος Γκιόνης, ο διαιτητής μας θα τους σηκώσει ή τουλάχιστον να τους κάνει μια σύσταση. Ίσως είναι η ώρα τώρα ο Θάνος Γκιόνης να μ' ακούσει. Όχι, Ποιμενίδης, νομίζω ότι μένει όσο χρειάζεται δραστήριος για να δείχνει ότι κάτι κάνει. Λιγότερο από ένα λεπτό, λοιπόν, για τον πρώτο γύρο. Τσιάβες δεν έχει προσπαθήσει καμία κίνηση. Ναι, τίποτα απολύτως. Τίποτα, από μόνο κρατάει. Τώρα ο Ποιμενίδης πολύ έξυπνο τον οδηγεί στο πλέγμα. Όχι, άλλαξε πορεία. Ναι, έστριψε. Τον έστριψε μόνος του. Πού θέλει να τον πάει, νομίζω ότι θέλει να τον πάει στη γωνία του, αλλά είναι πολύ μακριά. Είναι πολύ μακριά, δεν υπάρχει λόγος, τον πάει στο πλέγμα. 30 δευτερόλεπτα ακριβώς από τώρα για τον πρώτο γύρο. Ο Ποιμενίδης περνάει μικρά χτυπήματα στο σώμα. Σίγουρα σκοράρει στα μάτια των κριτών, αλλά δεν ξέρω πόσο κάνει ζημιά με αυτά. Σίγουρα είναι ο δραστήριος από τους δύο, ο οποίος κάνει πράγματα για να τον οδηγήσουν κοντά στην νίκη. Βασικά αυτό είναι, νομίζω, πασφανές, καθώς ο Χρήστος Τσιάβες δεν έχει κάνει τίποτα μέσα που είναι με την πλάτη στο πάτωμα. Η παθητικότητα του Τσιάβες μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Δείχνει σαν να μην προσπαθεί καν να φτιάξει την απόσταση, να κάνει να σηκωθεί ή να δοκιμάσει ένα submission. Τίποτα, μηδέν. Ένας ξεκάθαρος πρώτος γύρος. Χρήστος Τσιάβες με τις μαύρες επικαλαμίδες. Χρήστος Ποιμενίδης με τις κόκκινες επικαλαμίδες. Πρώτος γύρος. Ο Τσιάβες έδειξε μια παθητικότητα η οποία δεν θα τον βοηθήσει αν την ακολουθήσει. Ωραία το αριστερό ίσιο από τον Τσιάβες. Και πολύ δυνατή λόγη από τον Ποιμενίδη. Σήκωθηκε το πόδι του. Δεύτερη ξανά. Και για άλλο ένα τέκνο θα προσπαθήσει ο Τσιάβες, αλλά φοβερή άμυνα από τον Ποιμενίδη. Τον απομακρύνει κατευθείαν. Και άλλη μια λόγη θα δώσει. Ίσως άλλο ένα τέκνο στον Τσιάβες. Σηκώνονται κατευθείαν. Front headlock position, ο Ποιμενίδης το χρησιμοποιεί για να γυρίσει τη θέση. Πολύ ωραία μάχη από τον Τσιάβες για να ελευθερώσει το κεφάλι του και να έρθει σε over-under. Ο Ποιμενίδης θα δοκιμάσει μια φοβερή ρήψη. Πάρα πολύ ωραίο το chest to chest suplex. Και τώρα σε half guard αυτή τη φορά. Να δούμε αν ο Τσιάβες θέλει να αναθεωρήσει λίγο την τακτική του όταν βρίσκεται από κάτω και να προσπαθήσει έστω να ξεφύγει ή να βελτιώσει τη θέση του. Half guard για τον Ποιμενίδη. Προσπαθεί να τη βελτιώσει τώρα. Ο Ποιμενίδης αρκεί να βγάλει το γόνατό του από μέσα και θα έχει βελτιώσει κατά πολύ τη θέση του. Ακούμε τον προπονητή του Ποιμενίδη, τον Γιάνκο Πολατίδη, να τον οθεί, να τον παροτρύνει να πάει σε three-quarter mount. Του λέει δεν χρειάζεται να βγεις mount, αρκεί να βγεις το γόνατο. Ωραίος ο Τσιάβες, πάρα πολύ. Αυτό έπρεπε να το κάνει και στον πρώτο γύρο ο Χρήστος Τσιάβες. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία χρησιμοποίησε, νομίζω, το underhook για να σηκωθεί.
Ξανά μια δυνατή λόγχη κάτω από τον Πιμενίδη και μπαίνει ο Τσιάβες με τα δικά του χτυπήματα. Double under αυτή τη φορά για τον Πιμενίδη. Ριπάμελινγκ, πολύ ωραίο ριπάμελινγκ από τον Χρήστο Τσιάβες και ωραίο γόνατο. Φοβερό γόνατο. Πολύ ωραίο ριπάμελινγκ. Ο Χρήστος Τσιάβες δείχνει άλλη εικόνα αυτή τη στιγμή. Θα συμφωνήσω, είναι ένας δεύτερος γύρος. Πολύ διαφορετικός από τον τέλειο, πρώτο. Τέλειο, πάρα πολύ ωραίο trip. Ήταν ελαφρύ trip, εντάξει. Ήταν body lock βασικά trip για τον Χρήστο Τσιάβες. Επαναφέρει τη full guard ο Πιμενίδης. 35 δευτερόλεπτα ακόμα για το δεύτερο γύρο. Ο Τσιάβες είναι από πάνω, ο Πιμενίδης κρατιέται. Και ο Τσιάβες τον έχει φέρει στη γωνία του και με το κεφάλι στο πλέγμα. Μια δύσκολη θέση για τον Πιμενίδη. Αλλά δεν βλέπω τον Τσιάβες να έχει το περιθώριο να χτυπήσει και να εκμεταλλευτεί αυτή την καλή θέση. Προσπαθεί να φέρει κάποια χτυπήματα, αλλά με το αριστερό του χέρι. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, επειδή οι συνεχόμενες προσπάθειες του Πιμενίδη να σηκωθεί, τουλάχιστον η δραστηριότητά του, τώρα ένα ωραίο αριστερό από τον Τσιάβες και τέλος του δεύτερου γύρου. Τον βοηθά να σηκωθεί, wow. Τι καλό. Θεωρώ τον πρώτο γύρο είναι ξεκάθαρο. Ο πρώτος γύρος δεν υπάρχει αμφιβολία σε ποιον έχει δοθεί. Δεύτερος γύρος θα ήμουν λίγο πιο σκεπτικός. Δεν είμαι σίγουρος. Ίσως κοιτάμε ένα 2-0. Δεν νομίζω το 1-1. Μου φαίνεται λίγο τραβηγμένο. Παρ' όλα αυτά για να δούμε. Καθώς ο Πιμενίδης είχε ένα πολύ ωραίο takedown, είχε έλεγχο. Ο Τσιάβες όμως κράτησε. Πολύ ωραίο το αριστερό ίσιο από τον Τσιάβες. Μπαίνει για ένα takedown. Άρμιν Γκίλωτιν από τον Πιμενίδη δεν θα μπορέσει να κρατήσει. Ίσως πάει για άλλο ένα chest to chest ο Πιμενίδης, αλλά όχι. Και στον προηγούμενο γύρο ο Τσιάβες είχε ρίξει κάποια ωραία χώματα, αλλά τώρα... Ναι, πολύ ωραίο! Πολύ ωραίο transition! Πήγε να δώσει τη θέση ωστόσο σε τελευταία στιγμή. Και βγήκε τόσο καλά στην πλάτη. Πολύ έξυπνο, πάρα ωραίο! Χρήστο Τσιάβες επανέρχεται πραγματικά. Και ο Πιμενίδης κρατιέται, έχει μια ευκαιρία να σηκωθεί. Αλλά όχι, ο Τσιάβες μας φαίνει τελείως κάτω στο έδαφος. Πολύ ωραίος και ο Τσιάβες σε αυτή τη φάση. Πάει για την Κιμούρα, νομίζω, ο Πιμενίδης. Προσπαθεί να μπλέξει τα χέρια, δεν μπορεί να τα κρατήσει καλά. Εγκλευθερώνει το χέρι του ο Τσιάβες. Λες να δει ένα arm triangle, λες να δει το arm triangle. Ο Τσιάβες βρίσκεται σε μάου. Νομίζω βλέπει το arm triangle. Ο Πιμενίδης δεν μπορεί να κάνει κάποιο submission από εδώ πέρα. Βρίσκεται από κάτω σε mount. Και αυτό το μεταφέρει στο κέντρο του κλουβιού. Ο Τσιάβες πρέπει να εκμεταλλευτεί την καλή του θέση, είτε για το submission, είτε για τα χτυπήματα. Παρ' όλα αυτά δέχεται το κράτημα. Έχουμε περάσει τη μέση. Ωραίο βαρύ χτύπημα από το δεξί χέρι, από τον Χρήστο Τσιάβες. Βγάζει το δεξί χέρι. Στέφανος Κωνσταντινίδης στη γωνία. Δυνατά χτυπήματα από τον Τσιάβες. Πιμενίδης καλύπτεται. Πάρα πολύ ωραίος ο Τσιάβες. Κρατιέται, ο Πιμενίδης κρατιέται, προσπαθεί να καλυφθεί από τα χτυπήματα. Δεν προσπαθεί να ξεφύγει. Έχει λιγότερο από 50 δευτερόλεπτα. Έχει ήδη παίξει, ένα πολύ δραστήριο αγώνα, λογικό, έχει κουραστεί. Προσπαθεί, νομίζω ότι αυτό το οποίο λέει η γωνία του Χρήστου Τσιάβες είναι ότι θα εκτιναχθεί, θα κάνει μια γρήγορη έκρηξη για την... Πολύ ωραίο όμως ο Τσιάβες, είναι δραστήριος. Καθαρά χτυπήματα από τον Τσιάβες. Παρ' όλα αυτά επιβιώνει ο Πιμενίδης. 20 δευτερόλεπτα βλέπω καλά. 20 δευτερόλεπτα ακόμα. Πολύ ωραίος αυτός ο τρίτος γύρος για τον Χρήστο Τσιάβες. Βαρύ ground and pound. Ξανά, συνεχίζει. Το δεξί χέρι του Τσιάβες προσγειώνεται με δύναμη. Wow, 10 δευτερόλεπτα. 10 δευτερόλεπτα. Επιβλητικός τρίτος γύρος για τον Χρήστο Τσιάβες. Ο σηκώθηκε στον αέρα από αυτήν την γενιά. Και συνεχίζει. Και κλείνει τον γύρο. Και τον αγώνα από πάνω. Χρήστο Τσιάβες επανέρχεται. Ποιος έχει νικήσει αυτόν τον αγώνα, δεν έχω ιδέα. Πάρα πολύ κοντινός αγώνας. Δεν έχω ιδέα. Πάρα πολύ δύσκολη δουλειά για τους κριτές. Κυρίες και κύριοι, έχουμε νικητή με split decision. Κόκκινη γωνία, Χρήστο!